Έτσι λοιπόν, ουσιαστικά φεύγοντας από το Μάντσεστερ και το Λίβερπουλ, αποφασίσαμε πως πρέπει να γίνει και η εκδρομή σιγά σιγά πλέον της Σκωτίας. Οι δύο από την παρέα, Σταύρος και Νίκος, είχαν στη διάθεσή τους ακόμα 2 μέρες ουσιαστικά. Πήγαμε κατευθείαν στο Εδιμβούργο, ψαχνόμασταν περίπου για 1,5 ώρα από το σταθμό για το πού είναι το σπίτι στο οποίο θα μέναμε. Είχαμε ένα πρόβλημα κιόλας με τα hostel τότε, δεν είχαμε κλείσει από νωρίς και έπρεπε αναγκαστικά να πάμε σε κάτι λίγο πιο ακριβό, μιας κλάσης δηλαδή λίγο πιο ακριβό, σε διαμερίσματα των 4 ατόμων. Θα το βάλω το whisky. Τι θα κάνουμε με το whisky? Τι θα κάνουμε με το whisky? Αυτό σε ρωτάω μόλις τώρα. Αφού λοιπόν μπήκαμε στο διαμέρισμα, πρώτη μέρα αυτό που κάναμε είναι λίγο να βολτάρουμε στο Εδιμβούργο, χωρίς πολλά, καταλήξαμε κάπου σε μια μπειραρία και ήπιαμε τις μπύρες μας. Συγκεκριμένα βρήκαμε κιόλας ένα συμφοιτητή του Θανάση, το Σωτήρη από το Βόλο, ο οποίος είχε έρθει αντίστοιχα και αυτός με την παρέα του στη Σκωτία για μια εβδομάδα. Ξεκίνησαν και αυτοί από το Εδιμβούργο, οπότε βρέθηκαν. Στη δεύτερη μέρα τώρα, ξυπνήσαμε το πρωί, αποφασισμένοι πως θα κάτσουμε να δούμε λιγάκι. Καλό δικό σου. Καλημέρα. Λοιπόν, είμαστε στο Εδιμβούργο τώρα. Χθες φύγαμε από το Μάντσεστερ και πήραμε το τρένο για εδώ. Το τρένο ήταν μια εμπειρία έτσι λίγο οδυνηρή, αλλά έχει και τις χάρες της. Δεν είχαμε εισιτήρια με αριθμημένη θέση και επειδή αυτές οι μέρες είναι Πάσχα για εδώ, είχε πάρα πολύ κόσμο το τρένο. Οπότε ήμασταν όρθιοι με τις βαλίτσες ανάμεσα στα βαγόνια και ήμασταν στριμωγμένοι. Παρεπτόντως μετά τις μπύρες πήγαμε και φάγαμε το παραδοσιακό haggis, το οποίο είναι κάτι σαν λουκάνικο, μόνο που μέσα βάζουν ντόστια από ζώα, όπως σηκώτη, έντερο, καρδιά, τα πάντα μπορούν να βάλουν μέσα και το φτιάχνουν σε μια μορφή λουκάνικο και είναι έτσι ένας σχημάς ωραίος. Ήτανε πάρει αρκετά. Αρχικά λοιπόν ξεκίνησαμε από το κάστρο, το οποίο βρίσκεται στο κέντρο της πόλης, στην παλιά πόλη όπως λέγεται, όπου το κάστρο περιβάλλεται με πλακόστροφους δρόμους, αρκετά τουριστικούς, με πάρα πολλά μαγαζιά, με πάρα πολλούς καθεδρικούς ναούς, τους οποίους μάλιστα, ως ειρωνικό σχόλιο, είπαμε πως έχουν τόσους πολλούς στο Εδιμβούργο που δεν έχουν τι να τους κάνουν. Οπότε πολλούς τους αναγεννήσαμε, τους κάνανε ξενοδοχεία, τους κάνανε καφετέριες. Υπήρχαν μέχρι και ορισμένοι έρημοι ναοί. Ο Σταύρος με τον Νίκο αποφασίσανε πως έπρεπε να επισκεφτούν ένα μουσείο το οποίο ήταν ουσιαστικά ένα αποστακτήριο ουισκιού. Αφιερώσανε λοιπόν εκεί πέρα τέλος πάντων περίπου στη 1 ώρα για να τους κάνω την περιήγηση, να τους κάνω το tour, και στο ενδιάμεσο εγώ με τον Θάνο και τον Λάμπρο βολτάραμε λιγάκι σε αυτούς τους πλακόστορους δρόμους που προανέφερα και ήπιαμε μια μπυρίχα.
It's late in the day, I'm thinking of you, things that you say. So long from me. It's late in the day, I'm talking to you, hear what I say. So long. Μας έκανε εντύπωση το Εδιμβούργο εκείνη την ημέρα, γιατί το βρήκαμε ίσως το πιο τουριστικό μέρος που είχαμε επισκεφτεί μέχρι στιγμής. Πιο τουριστικό ακόμα και από το Λονδίνο. Αφού ήπιαμε την πύρα μας, τελειώσανε και οι άλλοι το tour, βρεθήκαμε, αποφασίσαμε πως έπρεπε να σταματήσουμε και μία από το κάστρο. Φτάνοντας λοιπόν στο κάστρο, βλέπουμε μια ουρά τεράστια και ήμασταν αναγκασμένοι να περιμένουμε για να πληρώσουμε τις 12 λίρες, μας θυμάμαι. Μας κάνει και μεγάλη αρνητική εντύπωση κιόλας το γεγονός αυτό, γιατί μέχρι στιγμής οτιδήποτε κάναμε, σε οποιαδήποτε γκαλερί, σε οποιοδήποτε μουσείο και να πηγαίναμε, όλα ήταν δωρεάν. Για σκέψου λίγο. Από ξύλο? Ναι, εντάξει. Είναι ενδιαφέρουσα κατάσταση. Ίσως πρέπει να την βάλουμε. Αλλά εντάξει, καταντάει αειδιαστικό, δηλαδή αειδιαστικό να πρέπει να πληρώνει. Με έχει εκνευρίσει λίγο αυτή η κατάσταση που είναι όλα με εισιτήρια. Φτάνει λίγο που δει. Το κάστρο ήταν πραγματικά μαγευτικό. Ήταν στο κέντρο του Εδιμβούργου. Πιο ψηλά απ' όλα βλέπαμε όλο το Εδιμβούργο κάτω. Είχε απίστευτη θέα, είχαμε πιάσει και αρκετά καλό καιρό κιόλας. Το κάστρο από μόνο του είχε πάρα πολλά κτίρια μέσα, δηλαδή σου έδινε την εντύπωση ότι είναι πραγματικά σαν μια πόλη εκεί μέσα, ένα μικρό χωριό. Είναι πολύ μεσαιωνικό. Και με την πύλη του κάστρου. Παίρνουμε στα πιο εσωτερικά μέρη. Εντάξει, μπήκαμε στο κάστρο. Επιτέλους. και φαίνεται ωραίο. Έχω την εντύπωση ότι θα αποδειχτεί ότι πολύ κόφος. Συγκεκριμένα με το Σταύρο μας είχε ενθουσιάσει κιόλας πάρα πολύ ένα κανόνι. Βρισκόμαστε μέσα σε ένα κανόνι, το Mons Meg, το οποίο φαίνεται πραγματικά τέλειο. Βρισκόμαστε στο Mons Meg, στο κάστρο του Εδιμβούργου. Ήταν πραγματικά υπέροχο. Σημαντικό ήταν ότι είχαμε επιτέλους πεινάσει, είχαμε ένα χρόνο από την προηγούμενη μέρα, το απόγευμα με το που φτάσαμε στο Εδιμβούργο. Αποφασίσαμε λοιπόν να φάμε κάτι το οποίο γνωρίζουμε, κάτι το οποίο ξέραμε ότι έχουμε ξαναφάει και ότι θα μας χορτάσει. Βρίσκουμε λοιπόν μπροστά μας μια Pizza Hut. Σε παράδειγμα λέω ίσως το μεγαλύτερο λάθος το οποίο. Είχα φάει παλιά. Εδώ αυτό κατάλαβα ακόμα και με το γίγας δεν μαλάκα πολύ γευστό. Καλά, αυτό Από τον ένα χρόνο στον άλλο δεν τρώγεται. Αλλά παλιά που είχα φάει ήταν γαμάτι, ρε φίλε. Ναι, γιατί πάγια σου να πιάμε το τυπού καταλάβαινες, δεν σου πέρασε τόσο πολύ. Το μπορούσε να το αντέξει ο οργανισμός. Τώρα ένα κομμάτι είναι πολύ συνήθως. Εντάξει, νιώθω ότι δεν θα σταματήσω να τρώω, δεν χρειάζομαι να φέρει τους άλλους.